ο Σαμαράς τα 2,5 χρόνια που περάσαν ήταν πρωθυπουργός. Είναι λογικό και επόμενο ένας πρωθυπουργός, και μάλιστα σε μια περίοδο που η κυβέρνηση, εκπροσωπώντας τη χώρα, έπρεπε να είναι μονίμως σε μια πίεση και μάλιστα κάτω από ένα καθεστώς εκτάκτων αναγκών. Είναι λογικό λοιπόν και επόμενο να μην είχε τη φροντίδα εκείνη που θα μπορούσε να έχει κάτω από άλλες συνθήκες για τη λειτουργία του κόμματος. Άρα εδώ η ευθύνη δεν υπάρχει στο Σαμαρά, η ευθύνη υπάρχει σε αυτόν ο οποίος είχε και έχει την ευθύνη λειτουργίας του κόμματος. Και αν θέλετε και τη γνώμη μου, θεωρώ ότι πράγματι τα τελευταία χρόνια οι κομματικές δομές και οι κομματικές λειτουργίες, ανεξάρτητα από το αν είναι ο Σαμαράς ή όχι, δεν το συνδέω εγώ το συνδέω με αυτούς οι οποίοι έχουν την ευθύνη της λειτουργίας του κόμματος. Ωραία, ας αφήσουμε τον Πρωθυπουργό, τον Πρόεδρο έξω, ο Γενικός Γραμματέας του κόμματος. Βεβαίως φαίνεται ότι εκεί υπάρχει κάτι πρόβλημα υπάρχει. Οι αιτίες είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να μας απασχολήσει, να τις αναζητήσουμε, να τις εντοπίσουμε στα πλαίσια ενός δημοκρατικού εσωκομματικού διαλόγου και ο καθένας θα πρέπει εκεί να συνεισφέρει την άποψή του ελεύθερα και χωρίς να περιορίζεται αυτή η ελευθερία από οπουδήποτε και από οποιονδήποτε. Μέσα από έναν ελεύθερο διάλογο πιστεύω ότι θα μας δοθεί η δυνατότητα και να επισημάνουμε τι δεν πήγε καλά και να δούμε ποιο θα είναι το νέο ξεκίνημα. Γιατί δυστυχώς και έχοντας την επαφή με τον κόσμο, έχουμε ανάγκη από μια ανασυγκρότηση ιδεολογική κυρίως. Δηλαδή, εγώ θα σας πω ότι πολλές φορές ακούω και από πολίτες ότι κάποιες συγκεκριμένες κορώνες ακροδεξιάς, παραδείγματος χάρη, παρέκκλησης, που συνέβησαν και κατά τη διάρκεια των τελευταίων 2-3 ετών. Η υπόθεση Μπαλτάκος μας έχει τραυματίσει πάρα πολύ. Είναι θέματα που έχουν να κάνουν μετά με τα ζητήματα του ότι δεν υπήρχε πλήρης πολιτική εποπτεία στην προσπάθεια για την δημοσιονομική προσαρμογή. Ναι. Είπατε λοιπόν, κύριε Τζαβάρα, είπατε λοιπόν για νέο ξεκίνημα και για πολιτική εποπτεία. Τι σηματοδοτούν αυτά τα δύο? Θεωρώ ότι πρέπει να υπάρξει μια πιο συντεταγμένη λειτουργία και πορεία του κόμματος προς την υλοποίηση της ιδεολογικής του φυσιογνωμίας. Και η ιδεολογική φυσιογνωμία της Νέας Δημοκρατίας είναι ο κοινωνικός φιλελευθερισμός. Από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, αυτό που καθορίζεται από την Καλλικιδική. Λοιπόν, είμαι οπαδός του κοινωνικού φιλελευθερισμού, γι' αυτό ακριβώς είμαι στη Νέα Δημοκρατία. Εάν εκλείψουν αυτοί οι όροι, θεωρώ ότι πλέον δεν αισθάνομαι και πολύ. Μας είπατε πριν για κάποιες απόψεις που ακούστηκαν, το είπε και ο Τάκης ο Σαράντης σε άλλο ερώτημα, και αναφέρατε για την υπόθεση Μπαλτάκου. Εγώ θα το φέρω 2 εβδομάδες, δεν από τα 2 τελευταία χρόνια, τις 2 εβδομάδες πριν τις εκλογές. Ξέρετε, ακούστηκαν κάποιες δηλώσεις ότι αυτό που κέρδισαν οι παππούδες μας με τα όπλα θα το κερδίσουμε εμείς με την ψήφο μας. Δεν έχει σημασία τώρα ποιος τις λέει. Αυτό ήθελα. Ακούστε να σας το πω. Με την ψήφο εγώ είμαι αντιεμφυλιοπολεμικός. Έτσι, αυτή είναι η ιδεολογία μου. Δεν επενδύω ούτε στις συνέπειες του εμφυλίου, τις ιστορικές, ούτε και στην προσπάθεια που κάνουν κάποιοι να κρατούν διχασμένο το λαό της Ελλάδας. Γιατί, και θα επικαλεστώ αυτό που είπε ο Ράμφος μια εβδομάδα πιστεύω πριν, ότι είναι προς την πλευρά των μέσων που χρησιμοποιεί η αριστερά να διχάζει τον κόσμο. Και γι' αυτό ακριβώς είναι η υπόθεση ιδεολογική της Νέας Δημοκρατίας, του φιλελεύθερου χώρου, να ενώνει τον κόσμο. Για μένα λοιπόν δεν έχουν καμία αξία όσα αναφέρονται σε εμφυλιοπολεμικές καταστάσεις. Για μένα ο λαός πρέπει να είναι ενωμένος.